Πάμε σε ένα άλλο θέμα που έχει σχέση με τη σχολή Αμβούργου. Και το λέω αυτό κυρίως για την αστυνομική διεύθυνση και τον κύριο διοικητή της τροχιάς, τον κύριο... κύριο Βλαχόπουλο. Κύριο Βλαχόπουλο. Θέλω να δείξουμε κάποιες φωτογραφίες. Την προηγούμενη εβδομάδα υπήρχαν δύο πινακίδες που επέτρεπαν τη στάθμευση στη σχολή Αμβούργου. Δείτε τις. Ένα και δύο. Ωραία, τις βλέπουμε. Προχθές πέρασα, έχουμε και βίντεο σχετικό, να δούμε τις άλλες δύο φωτογραφίες που βλέπουμε ότι στο κενό εκεί το άσπρο που υπήρχε προσθέθηκε επιτρέπεται η στάθμευση για μοτοποδήλατα. Τις βλέπουμε. Πρέπει να εξηγήσουμε στον κύριο Βλαχόπουλο, γιατί και άλλες ενεργείες έτσι, διότι γράφουν εκεί. Πρέπει να πω στον κύριο Βλαχόπουλο ότι οι πινακίδες, όταν τοποθετούνται, πρέπει να υπάρχουν προϋποθέσεις. Η ποιότητα ζωής έχει πράγματι εγκρίνει τη θέση στάθμευσης, αν και δεν επιτρέπεται εκεί πέρα, εκεί είναι ιστορικό κέντρο, έτσι. Απαγορεύεται εκεί πέρα. Αν θυμάσαι, εκεί είχαν πει ότι θα κάνουν πεζόδρομο. Τους είχαν πει ότι εκεί στους επαγγελματίες θα γίνει πεζόδρομος. Η ποιότητα ζωής πήρε μια απόφαση για μοτοποδήλατα. Μάλλον το χώρισε σε τρία μέρη. Να μην μπερδέψουν τους τηλεθεατές. Αλλά πρέπει να πω ότι οι αποκεντρωμένοι δεν βρήκαμε απόφαση έγκριση της αποκεντρωμένης. Γι' αυτό καλό είναι η αστυνομική διεύθυνση Κέρκυρας όταν γράφει να γράφει με σιγουριά. Έτσι, μπράβο. Όπως λένε για το χώρο στάθμευσης της πλατείας που δεν είχε άδεια μέχρι τώρα, λένε ότι πήραν άδεια. Θα το ελέγξουν γι' αυτό, γιατί έχω την πληροφορία ότι καταγγελία μάλλον ότι κάνει τα στραβά μάτια ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης κ. Ζουρμπάς. Υπάρχει μια προϋπόθεση για να λειτουργήσει ο χώρος στάθμευσης της κάτω πλατείας. Εάν είναι έτσι, τότε είναι πάρα πολύ σοβαρά τα πράγματα. Θα ζητήσω και συγγνώμη αν δεν είναι έτσι. Έτσι. Αν όμως είναι, βλέπω να τρέχουμε όλοι μαζί. Λοιπόν, αυτό θέλω να πω στον κύριο την αστυνομική διάθεση. Δεν είναι προσωπικό του διοικητή της τροχιάς, αλλά πρέπει να είμαστε λίγο προσοχή, γιατί ο νόμος είναι ίσως για όλους τους πολίτες. Δεν μπορούμε να γράφουμε αν δεν υπάρχει προηγουμένως απόφαση αυτές οι διαδικασίες που προβλέπει πιο σωστά ο νόμος.